Ξυπνήσαμε σαν σε φουνές μια μέρα καυτή. Μια μέρα καυτή. Και βρήκαμε πλανόδιο τραγουδιστή. Τραγουδιστή. Σκεφτήκαμε να πάμε στο θησαυρό. Στο θησαυρό. Μα έπρεπε να βγάλουμε και θεατρικό. Μα δεν είχαμε ιδέα καμιά. Περιμέναμε να έρθει η φλασιά. Μα δεν είχαμε κανένα θέμα. Και στον τοίχο καθόναμε το βλέμμα. Λέγαμε να πούμε για το οικονομικό. Μα ήταν όμως θέμα πολύ κλασικό. Η πετρούλα τώρα είναι θέμα μας κλάς. Μωρή χαζί δεν βλέπεις τι δεν μποράς. Ο Σουλτάν. Μας την τίμη πολιτική. Όπως θέλει μας χειραγωγεί. Κι απουσιάζει η γρήπη ως γωνιά. Για να πουλήσουν δολία πολλά. Μας ήρθε μία ανάγκη να πούμε για το δία που το χρηματεύει. Μαζευότανε απ' τα χωράφια της γης. Γιατί ήταν ο Λόης της εποχής. Και καμία δεν μου λέγε όχι. Εντάξει τώρα, Θεός είναι ή το έχει δεν το έχει. Ναι, αλλά πάντα μετά τι εζώσει. Τη φάτσα σου, μάνα μου, τη φωγό σου. Που βόταν του πήρα. Ο Κίνη πέφτηκε με εξυπνάρα και πήρα. Όταν δεν μ' άφησε να μεγαλώσει. Και τα χεράκι του έσαι και τούτε. Αν δεν βλάκα κάτσε κάτω στο φρόνος είναι πάνω πόσο. Μα ο Δίας και ο Θεός με κουκάλι. Τα πάντα έτσι δεν είναι. Μα είδα την ώρα ξανά. Και τα κέρατα γίναν λάτσα. Θέμα είναι πως τα έχουμε γραμμένα και σ' αξίες μας προβάλλει η κοινωνία. Όλο χρήμα και απόλυτη αδικία. Γι' αυτό εμείς οι συμφούνες μιλάμε. Οι προσχέσεις που θα υπονοούμε
ειδοποιούν από το κοντρόλ πως χώρισε ο Δίας και η Ήρα. Όχι. Και παρόλα τα δυσάρεστα γεγονότα, θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ. Να περάσετε καλά στην κόλπη.